Να το, άμα όχι γάμο το σπίτι του γάμο. Άστι μωρέ, κουμπάλα μωρέ. Άντε κύριε. Πάμε, πακάλυψε, κάλυψε. Όχι Παναγιώτα σας ρε, δεν γίνεται ρε αυτά. Ρε, δεν γίνεται αυτά ρε. Πουθενά ρε. Ποιο διάλο παπάρι.
μωρή γαμιάρα. Όχι μωρή ξε. Μπράβο ρε Παύλο. Μπράβο ρε παιδί. Είμαστε εδώ μαζί με τον Λία τον Καναβόγιαννη από το κεραυνό Μητόπολης. Πρώτη αγωνιστική σήμερα λοιπόν για τη Super B Derby για τον κεραυνό στην έδρα του Αγίου Βασιλείου με αντίξωση συνθήκες καιρικές. Τελικό αποτέλεσμα 1-1. Ήταν δίκαιο το αποτέλεσμα, Ηλία? Θέλω να πιστεύω πως έτσι όπως εξελίχθηκε ο αγώνας, το αποτέλεσμα αποδεικνύεται δίκαιο. Μπορώ να πω ότι στο πρώτο ημίχρονο ο κεραυνός είχε ισορροπήσει προς την πλευρά του, είχε πάρει το παιχνίδι προς την πλευρά του, αλλά νομίζω ότι το ισορροπήσαμε εμείς και το φέραμε εκεί που θέλαμε. Όντως, ο Κυριάκος ο Μπαζάρος με 2 αλλαγές στο ημίχρονο και με τη δική σου είσοδο βέβαια ισορρόπησε το παιχνίδι, κάνατε και ευκαιρίες, βγήκατε μπροστά, καταφέρατε να βάλετε ένα γκολ, όμως το αποτέλεσμα τελικώς ήταν η ισοφάριση του κεραυνού με ένα πέναλτι. Εντάξει, αυτά συμβαίνουν και το πέναλτι είναι κανονισμός του ποδοσφαίρου, οπότε το αποδεχόμαστε. Το πέναλτι ήταν καθαρό, προς Θεού δεν υπάρχει. Υπάρχει και βίντεο του αγώνα, θα το δούμε και πιο καθαρά. Ήταν καθαρό. Υπήρχε πέναλτι, από εκεί και πέρα. Θετικός αυτός ο πρώτος βαθμός εκτός έδρας τότε? Πιστεύω ότι είναι πολύ θετικός. Εξάλλου παίζαμε με μια ομάδα πολύ ποιοτική, μια ομάδα που έχει ξεκαθαρίσει ότι οι στόχοι της είναι πρωταγωνιστικοί. Εμείς έχουμε πει, εγώ προσωπικά τουλάχιστον όταν ήρθα σε αυτήν την ομάδα, είπα ότι όποια ομάδα θέλει να μας αντιμετωπίσει θα φτύνει αίμα. Νομίζω ότι κάτι ανάλογο έγινε και σήμερα. Όποιος υποτιμάει τον κεραυνό, Μητόπολης τουλάχιστον, αυτά θα παθαίνει. Όντως, ήταν η σύγκρουση μεταξύ δύο κεραυνών, το είδαμε και σε ένα πολύ δύσκολο παιχνίδι. Σου εύχομαι καλή συνέχεια. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ, να είστε καλά.